Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε μια εκπομπή, έκτακτη εκπομπή, όπου θα συζητήσουμε θέματα δημοκρατίας, για τη δημοκρατία. Συμπαρουσιαστής μου σήμερα θα είναι ο Wayne Hall. Γεια σου, Wayne. Γεια σου, Χρήστο. Όλοι γνωρίζετε τον Wayne, έχει κάνει μια σειρά εκπομπών εδώ στο V-Media. Ο Wayne Hall, λοιπόν, μέλος του Συλλόγου Ενεργών Πολιτών της Αίγινας, διοργανωτής της εκδήλωσης στις 23 Ιουνίου, που έγινε στις 23 Ιουνίου στην Αίγινα, με θέμα Καποδίστρια Σπινέλη σήμερα Ευρωπαϊκή Ένωση, διάλυση, επανακίνηση, και το οποίο θεωρεί ο Wayne ως το πρώτο βήμα για τη δημιουργία της Ευρώπης των πολιτών. Για αυτό το θέμα θα συζητήσουμε με μια καθηγήτρια, την κυρία Λιμπεράκη, την κυρία Αντιγόνη Λιμπεράκη. Γεια σας, κυρία Λιμπεράκη. Γεια σας. Καθηγήτρια Οικονομικών στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, αντιπρόεδρος της δράσης, και πολύ χαρά που την έχουμε σήμερα μαζί μας για να συζητήσουμε και να αναπτύξουμε μια κουβέντα. Πριν ξεκινήσουμε, λοιπόν, Wayne, είπαμε να προβάλλουμε ένα βίντεο Discussing Democracy, έτσι, συζητώντας για τη δημοκρατία. Είναι περίπου 20 λεπτά αυτό το βίντεο και μετά να περάσουμε στη συζήτηση μεταξύ μας. Οπότε, Μενέλα, πάμε να δούμε το βίντεο και θα συνεχίσουμε σε λίγο. We have to accept that democracy is shit. But we have to accept that nobody finds something better. Now, if democracy is like it is, then you have the result of democracy. And I tell you, you have this coalition now. I don't like it. But I can tell you another coalition that I wouldn't like. It's, for example, the coalition between Samaras and the far right. You know, then I would, yes, you know. So this is also a possible danger. So we have to be responsible, because the coalition is the expression of the division inside the Greek society. It's not an invention of the politician. It's a complete, the mass is by the political party and inside the society. So this is the big difficulties. You know, a lot of time, you know, when I talk to Greece, and, you know, I really push hard, you know, to attack, to argue against the politics of the Commission, the Troika here in Greece. Okay, when I'm in Brussels. When I'm here, you know, I say, look the political system. The political system is the result of a participation of this society to this political system, client system. That the parties, you know, you had a party who has been elected at a majority, and how many thousands of parents, aunt, niece were state functionary in the next 4 months. You know, and this is a story not of 3 months, 5 months, it's for years and years you had this. So the Greek society also has to question themselves. Why did we allow this? What we try to study and communicate is the fact that we could bypass the parliamentary democracy without vanishing it, though, by creating assemblies that can overrule the legislative procedures. Το ζήτημα της συμμετοχής δημοκρατίας, εάν δεν αποτελεί απλώς ένα σύνθημα, τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή οι ομάδες ενεργών πολιτικών θα έπρεπε να συμπληρώνουν και να στηρίξουν τους εκλεγμένους αντιπροσώπους, ή υπάρχει περίπτωση, είναι εφικτό και επιθυμητό οι ενεργοί πολίτες να κατά κάποιον τρόπο να ανταγωνίζουν την τοπική αυτοδιοίκηση, όχι εκλογικά, αλλά σαν θεσμός? Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή την ερώτηση τώρα, αλλά το κάνω σε εσάς, κύριε Κούκο, για να εξηγήσω. Πιστεύετε ότι θα μπορούσε και θα έπρεπε να υπάρχει για τους ψηφοφόρους μια επιλογή ανάμεσα στην διακυβέρνηση από τους σημερινούς αντιπροσωπευτικούς θεσμούς και στην διακυβέρνηση από τους ενεργούς πολίτες? Δηλαδή, με λίγα λόγια, ποιος είναι ο ρόλος των ενεργών πολιτών? Βοηθητικός ρόλος ή ξεχωριστός ανεξάρτητος ρόλος?
Ναι, είναι πολύ ωραία ερώτηση. Νομίζω ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια να είμαστε αυτή τη στιγμή απέναντι από κανέναν. Οι ενεργοί πολίτες, και όλοι αισθανόμαστε ενεργοί πολίτες μιας χώρας ή ενός συνόλου που λέγεται Ευρώπη, μπορούν να βοηθήσουν αυτή τη στιγμή αποφασιστικά, ειδικά στην Ελλάδα, να σταθούν δίπλα στο κράτος και να βοηθήσουν όπου μπορούν. Το κράτος βέβαια πρέπει να γυρίσει προς τους ενεργούς πολίτες και να πει βοηθήστε μας σε συγκεκριμένους τομείς. Είτε λέγεται περιβάλλον, είτε λέγεται πολιτισμός μιας χώρας, είτε μιας πόλης, είτε σε οποιοδήποτε άλλο τομέα. Όταν το κράτος λοιπόν με τους θεσμούς του γυρίσει και δεν δει αντίπαλο κανένα σύλλογο ενεργών πολιτών, τότε σαφέστατα και οι ενεργοί πολίτες κάθε πόλης και κάθε νομού θα αισθανθούν πολύ καλύτερα. Έτσι λοιπόν με αυτήν την συνεργασία θα μπορέσουμε να λύσουμε πάρα πολλά προβλήματα. Ο πληθυσμός βρίσκεται σε πολύ άσχημη κατάσταση, όπως γνωρίζουμε, στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή ο Έλληνας περνάει δύσκολες στιγμές. Έχουμε οικογένειες που παραδίδουν τα παιδιά τους στα χωριά SOS. Ένα μήνυμα που έλαβα χτες το βράδυ ήταν πάρα πολύ συγκινητικό και μου είπαν ότι πλέον τα χωριά SOS στη Βάρη είναι γεμάτα από παιδιά μονογονεϊκών οικογενειών, τα οποία δεν μπορούν να τα ζήσουν οι μητέρες τους κυρίως, και τα αφήνουν εκεί πείθοντάς τα ότι εκεί θα έχουν όλα αυτά που δεν μπορεί να τους βοηθήσει η μητέρα τους ή ο πατέρας τους αντίστοιχα. Είναι τραγικές οι συνθήκες και νομίζω ότι πρέπει όλοι μαζί να σταθούμε δίπλα και στους Δήμους, αρκεί βέβαια και οι Δήμοι να καταλάβουν ότι υπάρχουν δυνάμεις που μπορούν να τους βοηθήσουν. Και να μην στέκονται απέναντι ή πολλές φορές να αντιμετωπίζουν με καχύποπτο ύφος όλη αυτή την προσπάθεια. Νομίζω ότι οι ενεργοί πολίτες δεν έχουν στόχο να πάρουν την εξουσία σε κανένα Δήμο της χώρας. Έχουν στόχο να συμπαρασταθούν δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι αυτή τη στιγμή ξέρουμε πολύ καλά ότι οι Δήμοι της χώρας περισσότεροι δεν έχουν ελάχιστα χρήματα στα ταμεία τους. Ναι, όντως. Και είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. 25 νομίζω δήμαρχοι έχουν παραιτηθεί. Λοιπόν, Γιάννη, εδώ είσαι πάλι στην Αίγινα μετά από 2 χρόνια. 2 χρόνια... Καλημέρα. 2 χρόνια από τη συνέντευξη με το BBC, που ήρθε το BBC για να παρακολουθήσει την συνάντηση που έγινε εδώ των ενεργών πολιτών. Εν τω μεταξύ έχει γίνει το φαινόμενο, ίσως είχε ξεκινήσει εκείνη την εποχή, των αγανακτισμένων, των indignados που προσπαθούσαν ίσως να προτείνουν κάποια εναλλακτική ιδέα για την δημοκρατία. Τουλάχιστον είχαν μια κριτική. Αλλά πώς βλέπεις από ό,τι φαίνεται έχουν εξαφανιστεί, τουλάχιστον αδρανοποιηθεί. Πώς βλέπεις αυτή την... Φαίνεται ότι έχουν αδρανοποιηθεί στη μορφή που είχαμε τότε, γιατί εντάξει ήταν μια συλλογική αυθόρμητη κίνηση η οποία είχε να κάνει με συγκέντρωση ανθρώπων στον δρόμο και μια συγκεκριμένη διαμαρτυρία. Η εκτίμησή μου είναι όμως ότι από την άλλη αυτή η πίεση, η καταπίεση έχει οργανώσει και συσπυρώσει περισσότερους πολίτες σε αυτοοργανωμένες ομάδες με διάφορες δραστηριότητες. Είναι λίγο, ναι. Απαραίτητα πολιτικής διάστασης, αλλά σε ομάδες αλληλεγγύης, διαφόρων μορφών. Είναι λίγο παράξενο όμως το ότι παρόλο που είχαν δημιουργήσει ομάδες πολιτών, η αντίληψη που είχαν για την άμεση δημοκρατία ήταν αντίληψη, ως συνήθως, αντίληψη που βασιζόταν σε δημοψηφίσματα όλου του πληθυσμού. Δηλαδή η ιδέα του ενεργού πολίτη δεν ήταν κάτι που πήρε σάρκα και οστά. Γιατί όταν σκέφτηκαν, όταν πρότειναν πράγματα, τα πράγματα είναι δημοψηφίσματα, όχι προτάσεις που συμπεριλαμβάνουν την κινητοποίηση των ενεργών πολιτών. Νομίζω ότι επί της ουσίας δεν είχαν να κάνουν κάποια αντιπρόταση και ακόμα περισσότερο μια αντιθεσμική, μια θεσμικής φύσεως, μάλλον αντιπρόταση, μια αντιθεσμική πρόταση σε κάθε περίπτωση. Ναι. Συν της άλλης, δεν ξέρω αν θα μπορούσε να πει κάποιος ότι δεν ήταν καλά οργανωμένοι. Επί της ουσίας νομίζω ότι ο πυρήνας αυτού του κινήματος ήταν η αντίδραση και όχι η αντιπρόταση.
νομίζω ότι έχεις δει το βίντεο που κάναμε με τον Άνδρεα Κούκου, που έγινε συζήτηση για την επίδραση που είχε η συνάντηση εδώ στις 23 Ιουνίου, που ενέπνευσε τον Δήμαρχο να γράψει ένα πολιτικό κείμενο, που μετά είχαμε συζητήσει αυτό το κείμενο στο βίντεο. Είχε εκφράσει τις απόψεις του για την άμεση δημοκρατία, για την συμμετοχική δημοκρατία. Ναι, το είδα αυτό το βίντεο. Ναι. Και ρώτησα αν η άποψη, έπρεπε να κάνω αυτή την ερώτηση στον κύριο Κούκο, η άποψη για την συμμετοχική δημοκρατία βασιζόταν στον ανταγωνισμό ή στην υποστήριξη. Δηλαδή οι ενεργοί πολίτες ανταγωνίζονται τον υπαρκτούς θεσμούς ή υποστηρίζουν τους υπαρκτούς θεσμούς. Και η απάντηση του κύριου Κούκου ήταν προς την κατεύθυνση της υποστήριξης, γιατί πίστευε ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ζήτημα ανταγωνισμού των πολιτών με τους υπαρκτούς θεσμούς, παρόλο που δέχθηκε ότι θεωρητικά αυτή είναι συζητήσιμη πρόταση, αλλά δεν φαίνεται στον ορίζοντα αυτή τη στιγμή. Ναι, το είδα αυτό το βίντεο. Έχει ενδιαφέρον ότι ο Δήμαρχος έκανε μια τέτοια ανακοίνωση και μια δήλωση. Ειλικρινά να πω, δεν γνωρίζω τις πολιτικές θέσεις του Δημάρχου, οπότε δεν μπορώ να αποφανθώ για τη στάση του, αν έχει να κάνει με συνέπεια, αν είναι η συνέχεια κάποιων κινήσεων ή κάποιων πεποιθήσεων. Επί του ερωτήματος όμως του εάν τα κινήματα των πολιτών είναι αντίθετα, θα πρέπει να είναι ή οφείλουν ή αν μπορούν να είναι αντίθετα ή να υποστηρίζουν μια κρατιά μορφή εξουσίας. Νομίζω το ερώτημα δεν είναι αυτό, αλλά η ουσία είναι η θέση ότι οι ενεργοί πολίτες μπορούν από μόνοι τους να αποφασίσουν τι θέλουν. Εάν αυτοί θεωρούν ότι πρέπει να συναγωνιστούν και να ανταγωνιστούν την υπάρχουσα μορφή εξουσίας, καλώς θα πράξουν αυτό, εφόσον είναι αυτή η βούληση των πολιτών. Εάν αντιστοίχως αποφασίσουν να στηρίξουν σε κάποια πράγματα ή συνολικά το έργο μιας τοπικής κυβέρνησης ή μιας εθνικής κυβέρνησης, καλώς θα πράξουν. Η ουσία είναι ότι οι σύλλογοι των πολιτών μπορούν και οφείλουν να κάνουν αυτό που είναι η βούλησή τους. Αυτή είναι και η έννοια της δημοκρατίας, έτσι. Νομίζω ότι είναι γενικά αποδεκτό αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει ανάγκη για πολιτική, για μια μορφή πολιτικής που είναι ελεύθερη από την επίδραση των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα μεγάλα media. Αυτό είναι κάτι που είναι παραδεκτό, πολύ το αποδέχονται. Αυτό είναι ένα ζήτημα που το ευρύ κοινό δεν το αντιλαμβάνεται, γιατί είναι χαμένο μέσα στην πραγματικότητα της επιρροής των media. Το θεωρεί πλέον ένα κομμάτι της καθημερινότητας, ως αν να είναι κάτι φυσιολογικό. Υπάρχει όμως το εναλλακτικά media, τον ίντερνετ και τα λοιπά που... Σαφώς. Ναι. Απλώς το λέω εισαγωγικά για να αναφέρω την κρατεά άποψη. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι οι σύλλογοι ελεύθερων πολιτών, το σύλλογοι δεν είναι απαραίτητο, έτσι μπορεί να είναι συμβούλια ελεύθερων πολιτών ή απλά ενώσεις ελεύθερων πολιτών. Εάν θέλουν να είναι ελεύθεροι, πραγματικά θα πρέπει να είναι ελεύθεροι και από την επιρροή των media. Και αυτό μπορεί να είναι κριτήριο για το τι... Ναι. Να το ολοκληρώσω. Ναι. Αλλά όχι μόνο ελεύθεροι από την επιρροή των media, αλλά και από τη σχέση τους με τα media. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι σημαντικό σε κάποια σύνολα, σε κάποιες ομάδες ενεργών πολιτών, να αποτελεί κριτήριο η σχέση τους με τα media. Οπωσδήποτε νομίζω ότι μπορεί να είναι βασικό κριτήριο για να ξεχωρίσει τον ενεργό πολίτη από τον ελεύθερο πολίτη, από τον κάτοικο, ας πούμε, από τον ψηφοφόρο.
Ναι, γιατί μιλάμε για μια διαφορετική μορφή διαχείρισης της βούλησης επί της ουσίας. Άμα δηλαδή δώσουμε ένα παράδειγμα, άμα είμαστε εμείς μια ομάδα ανθρώπων και έχουμε πάρει κάποιες αποφάσεις και θέλουμε αυτές να τις κοινοποιήσουμε μέσω κάποιων μέσων, εάν το κάνουμε μέσα από κάποιο δικό μας μέσο ή κάποιο μέσο το οποίο το ελέγχουμε εμείς, θα είμαστε σίγουροι ότι το μήνυμα που θέλουμε να μεταφέρουμε θα μεταφερθεί ακέραιο. Εάν θα έχουμε ως μεσολογητή μία μορφή μέσων στην οποία δεν έχουμε έλεγχο, θα μπορέσουν να το χρησιμοποιήσουν όπως θέλουν. Το οποίο έχουμε δει να γίνεται επανειλημμένος, έτσι δηλαδή. Δεν είναι κάτι καινούριο αυτό που λέμε επί της ουσίας. Όταν ήρθα στην Ελλάδα, τα μίδια ήταν έντελώς στα χέρια του κράτους. Δηλαδή είχε το κρατικό κανάλι και το στρατιωτικό κανάλι και όλο το ραδιόφωνο ήταν επίσης στα χέρια του κράτους. Και τώρα έχουμε ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή έχουν καταργήσει την ΕΡΤ και τώρα η ιδιωτικοποίηση των μίδια έχει φτάσει στο... Ναι, αυτή τη στιγμή... Ναι, είναι μονοπόλιο. Η συντριπτική πλειοψηφία των μέσων μαζικής ενημέρωσης ανήκουν σε συγκεκριμένους ανθρώπους και συγκεκριμένους κύκλους συμφερόντων, όπου λογικό είναι κάποιος που έχει ένα μέσο να προωθεί τις δικές του ιδέες και αυτές που εξυπηρετούν το δικό του όφελος. Εφόσον οι ελεύθεροι πολίτες δεν έχουν ένα τέτοιο δικό τους μέσο, θα είναι έρμεα αυτών των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Εάν όμως έχουν ένα δικό του μέσο, οφείλουν ως συλλογικότητα να σέβονται το γεγονός ότι υπάρχει ένα τέτοιο μέσο και να αποτελεί κριτήριο το εάν διαχέουν πληροφορίες μέσω αυτού του μέσου ή μέσω άλλων καναλιών. Μετά από αυτό το καλοκαίρι θα μπουν στη σκηνή καινούριοι παράγοντες και καινούρια σχήματα που ασχολούνται με το θέμα της δημοκρατίας και θα δούμε κατά πόσο αυτή η σημερινή συνέντευξη, η σημερινή συζήτηση μπορεί να παίξει ρόλο στις κουβέντες που θα αναπτυχθούν μετά από το καλοκαίρι. Είναι σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε όλοι μας ότι η δημοκρατία δεν σημαίνει απαραίτητα κοινοβουλευτισμός. Ο κοινοβουλευτισμός με τη μορφή που το γνωρίζουμε σήμερα, πάντα έτσι, είναι μία έκφανση. Νομίζω ότι και οι ανακτισμένοι είχαν καταλάβει αυτό. Αλλά... Ναι, οι ανακτισμένοι απλά ήθελαν... Αντιλαμβάνονταν ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Ναι. Η ουσία όμως δεν είναι απλά να πούμε έχουμε πρόβλημα, η ουσία είναι να το λύσουμε το πρόβλημα. Και εφόσον ένας θεσμός είναι προβληματικός, ναι μεν μπορούμε να το μεταρρυθμίσουμε, αλλά γιατί όχι να τον αντικαταστήσουμε. Ναι, ακριβώς. Ελπίζουμε, Γιάννη, σε δούμε σε άλλα 2 χρόνια εδώ στην Αίγυπτο ότι θα έχουμε προχωρήσει. Θα έχουμε... Το ελπίζω και εγώ. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Hello, my name is Stefania Xidia and I am from the Politia 2.0 project. It is basically a social platform in order to reinvent democracy in Greece and Europe. We are starting in the next months a series of constitutional workshops around Greece and deliberative polls in order to start a bottom-up creation of a new constitution for Greece. My question is, considering the growing democratic deficit in Europe and as your book says the need to abolish political parties, do you believe in such processes to rebuild constitutions around Europe with the active participation of citizens and the use of social media? And secondly, to what extent do you think that the European Parliament and the European institutions are ready to support such innovative approaches to democracy? First, this is of course provocative because a democracy can't live without political parties. If you want, my feeling is
I can't stand any more political parties. You know, this is my feeling. You know, even knowing that we need them. You know, no, I think it's absolutely crucial to make the debate of constitutional debate. You know, because in constitutional debate, you put in the input. You know, is your fantasy of a society. And then it's the tools. How could a society work? You know, and we have a group in the European Parliament, Spinelli. In this group, we will propose next week a new European Constitution, and to put it in debate. What I think with the bottom up, you know, is you have to make a proposition. And the people has to react. I don't believe, you know, come on people, tell me something about the country. Everybody will say something, but you don't have a framework then. What you discuss, how you decide what. So I think the best thing is to take a constitution, to take the European Charter of Fundamental Rights, even make a debate. The European Charter of Fundamental Rights, and which fundamental rights are realized or not in Greece. That would be interesting. It would be interesting to compare. And what is better in Greece? Perhaps you have fundamental rights that I don't know at the moment, which is much better than in the European Charter. But then you have a debate. You have a debate. So, but I think that your approach through internet to push this debate is absolutely crucial, because you have to involve part of the society in this debate. You know, not only politicians make their ideas, but because the next Greek constitution is the constitution for the next generation. It's crucial. You know, you have in a certain moment in life, you know, you completely decide for the future of the generation and in how will be the framework of the political debate. So I completely agree with your approach. Ωραία, λοιπόν, μετά την εισαγωγή αυτού του πολύ ωραίου βίντεο το οποίο το έφτιαξε ο Wayne Hall και τον ευχαριστούμε, να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Εγώ θα ξεκινήσω λίγο θέτοντας το θέμα φιλοσοφικά. Όταν ρωτήθηκε αυτός ο μεγάλος στοχαστής, ο Ζακ Ντιριντά, τι είναι η δημοκρατία, να χαρακτηρίσει τη δημοκρατία, τη χαρακτηρίσω ως ελευσόμενη. Ελευσόμενη, κάτι το οποίο έρχεται διαρκώς και είναι μια διαρκής αναζήτηση του ανθρώπου για ελευθερία. Άρα, όταν και εδώ μιλάει ο Wayne για την κοινωνία των πολιτών της Ευρώπης, να δούμε και έναν άλλο ορισμό της έννοιας του πολίτη, κατά πόσον είναι μια στατική έννοια την οποία την κατακτάς εφάπαξ, είναι μια έννοια την οποία πρέπει να την κατακτάς κάθε μέρα, δηλαδή μια μεταβλητή έννοια. Κυρία Λιμπεράκη. Ναι. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που ακούσαμε και βρίσκω πολύ ακόμα πιο ενδιαφέρουσα την ερώτησή σας. Είναι μια έννοια που την κατακτάς. Ασφαλώς δεν υπάρχει, δεν είναι ένα πακέτο με συγκεκριμένες διαστάσεις στη δημοκρατία και το ζητούμενο είναι να διευρύνεται και να βελτιώνεται η ποιότητά της. Επιτρέψτε μου όμως, έτσι λίγο για να κάνω και το συνήγορο του διαβόλου, η αίσθηση που έχω είναι ότι πολλές φορές μιλάμε για ενεργούς πολίτες σαν να είναι πάντα κάτι το πολύ καλό. Και θέλω να σας πω ότι υπάρχουν πολλών λογιών ενεργοί πολίτες. Ενεργός πολίτης είναι και αυτός ο οποίος ξημεροβραδιαζόταν στα κομματικά γραφεία και στα προσωπικά πολιτικά γραφεία των διαφόρων βουλευτών. Ήταν ο κομματάρχης, ο οποίος είχε πολύ μεγάλη ενεργητικότητα προκειμένου να διορίσει την οικογένειά του σε δουλειές οι οποίες απαιτούν λίγη προσπάθεια και έχουν σιγουριά κλπ. Ενεργός πολίτης είναι και αυτός. Ενεργός πολίτης είναι και αυτός. Και αμφίβολα αξιοκρατικά κριτήρια. Όχι, σίγουρα αξιοκρατικά κριτήρια. Ενεργός πολίτης είναι και αυτός που με τους φίλους του πάει και τρομοκρατεί μετανάστες και χειροδικεί εναντίον αδύναμων ανθρώπων από ξένες χώρες, οι οποίοι προσπαθούν κάπως να ζήσουν στην Ελλάδα εργαζόμενοι πάρα πολύ σκληρά. Και αυτοί οι ενεργοί πολίτες είναι. Ενεργοί πολίτες είναι και είσαστε και εσείς της Αίγινας, κύριε Χολ, που έχετε ένα ολόκληρο σχήμα ποιοτικών ζητουμένων και ζητάτε όχι να μιλάνε για σας κάποιοι
και να λένε μεγάλες κουβέντες και τελικώς να κάνουν πολύ μικρά και πολύ παρόμοια μεταξύ τους πράγματα, αλλά ζητάτε ένα προβληματισμός να αφορά τον υπεύθυνο πολίτη και η φωνή αυτού του πολίτη, του άντρα ή της γυναίκας, και ο προβληματισμός του και της να ακούγονται δυνατά, έτσι ώστε να σχηματιστεί μια κοινότητα αξιών. Ποια είναι η διαφορά λοιπόν σε αυτές τις τρεις ομάδες ενεργών πολιτών? Οι αξίες που έχουν πίσω τους. Και νομίζω λοιπόν, άρα το ζητούμενο είναι να συζητάμε για τις αξίες, για τις αρχές, για την αλληλεγγύη, για την ανοχή, για την ποικιλία, για το δικαίωμα στις μειοψηφίες, για την ανάγκη οι άνθρωποι να μπορούν να ζήσουν αξιοπρεπώς, ανεξάρτητα από το αν ανήκουν σε ευνοημένες ή λιγότερο ευνοημένες κοινωνικές κατηγορίες. Αυτό για μένα συνιστά τις ενδιαφέρουσες κινήσεις ενεργών πολιτών. Μα έτσι κι αλλιώς ο πολίτης εξορισμού ως κύριο χαρακτηριστικό του είχε την πολιτική αρετή. Και μπαίνει και το θέμα της πολιτικής ηθικής, απ' την άλλη. Δηλαδή, για να έχεις την ιδιότητα του ενεργού πολίτη, ασφαλώς και δεν πρέπει να έχεις όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που είπατε πριν. Δηλαδή, ανελευθερίας, καταπίεσης, εκφοβισμού, εθελοδουλείας, τέτοια χαρακτηριστικά. Γιατί για μένα ένας πολίτης, σε εισαγωγικά, που πηγαίνει σε κάποιον κομματικό για να διορίσει την οικογένειά του, δεν είναι τίποτα άλλο από ένας εθελόδουλος μη πολίτης. Δηλαδή, εκείνη την ώρα αναγνωρίζει απέναντι στον κομματάρχη το αφεντικό του, με αυτή την έννοια το λέω. Και ως αφεντικό. Ναι, εγώ δέχομαι ότι αυτό που εννοείτε εσείς όταν λέτε ενεργοί πολίτες είναι κάτι το καλό, θετικό, το χρήσιμο, το θετικό και με το οποίο συμφωνώ απολύτως. Επιμένω όμως ότι πρέπει να προσδιορίζουμε τα χαρακτηριστικά του καλού πολίτη. Γιατί μπορεί να αισθάνεται πολύ καλός πολίτης εκείνος που δέρνει τον Μπαγκλαντεσιανό στο δρόμο, αλλά δεν είναι καλός πολίτης. Είναι πάρα πολύ κακός πολίτης και δεν θα πρέπει να δώσουμε τη μάχη στο ποιος είναι πιο πατριώτης, αλλά στο τι πρεσβεύει ο καθένας και με ποιο τρόπο οι κοινωνίες ζουν καλύτερα. Και οι ομάδες που πάνε και πετάνε μολότοφ στα αστυνομικά τμήματα, και αυτές πιστεύουν ότι κάνουν ένα πολύ μεγάλο κοινωνικό καλό, διότι μπάτσι, γουρούνια, δολοφόνοι. Δεν νομίζω όμως ότι αυτό εξυπηρετεί την ευημερία και τον αγώνα κατά της φτώχειας και της ανελευθερίας των ανθρώπων. Γι' αυτό δεν έχει σημασία να πούμε ότι όλοι εμείς που αισθανόμαστε είμαστε καλοί, αθροιζόμαστε. Πρέπει να πούμε με ποιο τρόπο πιστεύουμε ότι ορίζεται η καλοσύνη. Να πω τρία πράγματα λοιπόν. Ναι, Wayne. Καταρχήν, το χαρακτηριστικό ή μάλλον το καθοριστικό είναι αν προχωράμε σε αυτή τη συζήτηση από άποψη θεατή, από μια αφηρημένη φιλοσοφική άποψη, ή αν μπαίνουμε στην συζήτηση σαν δράστες, ενεργά, ή αν έχουμε μια πρόταση και θέλουμε αυτή η πρόταση να πραγματοποιηθεί. Αυτό το βίντεο που το φτιάξαμε γύρω στην αρχή και στο τέλος, γύρω από τις δηλώσεις του Daniel Cohn-Bendit, που είχε έρθει εδώ στις αρχές του καλοκαιριού για να μιλήσει στο Free Thinking Zone, σε μια ομάδα νεαρών, επειδή αυτός θέλει, όπως έχει εξηγήσει στα βιβλία του, να παίξει ρόλο στο ξεπέρασμα της σημερινής κατάστασης και δίνει ιδιαίτερη σημασία στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν μιλάμε αφηρημένα, μιλάμε για κάτι που ξεκινάει εδώ, που ξεκινάει από εμάς. Δηλαδή εμείς αποφασίζουμε ποιος είναι ενεργός πολίτης και ποιος δεν είναι ενεργός πολίτης. Και με την κυρία Λιμπεράκη, δηλαδή δεν ήταν τυχαίο το ότι έχουμε καλέσει την κυρία Λιμπεράκη να συμμετέχει σε αυτή τη συζήτηση, γιατί η κυρία Λιμπεράκη έκανε την εισαγωγή σε συγκεκριμένη συζήτηση για μια άλλη Ευρώπη που έγινε από τη Συμμαχία των Φιλελεύθερων και Δημοκρατικών για την Ευρώπη και που είχε και μαγνητοσκοπημένη παρέμβαση από τον Daniel Cohn-Bendit. Δηλαδή είναι πρωτοβουλία που μέσα στο οποίο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο αυτός ο Cohn-Bendit που είδαμε στο βίντεο. Δηλαδή
Κύριε Λιμπεράκη, θα θέλετε να πείτε δύο πράγματα γιατί επιλέξετε αυτή τη συμμαχία με το συγκεκριμένο άτομο, τον Ντανιέλ Κον-Μπέντιτ? Να σας πω, το βιβλίο που έγραψε ο Ντανιέλ Κον-Μπέντιτ με τον Γκί Φέρχοφστατ, «Ξύπνα Ευρώπη», ήταν πραγματικά ένα βιβλίο του οποίου ο τίτλος τέριαζε με το περιεχόμενο. Γιατί πολύ συχνά βλέπουμε τίτλους οι οποίοι είναι πολύ ωραίοι ή πολύ διαφορετικοί από αυτό το οποίο βρίσκει κανείς μέσα στο βιβλίο. Και αυτό που ουσιαστικά λέγανε είναι ότι πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε αφήνοντας στην άκρη τον αυτόματο πιλότο. Θεωρούσαμε ορισμένα πράγματα αυτονόητα. Ο μεγαλύτερος εχθρός είναι όταν τα πράγματα φαίνονται προφανή. Γιατί σταματάμε να τα σκεφτόμαστε, συμβαίνουν δίπλα μας και είναι σαν να μην συμβαίνουν και βέβαια δεν κινητοποιείται ούτε η σκέψη μας, ούτε η ενεργητικότητά μας για να τα φτιάξουμε. Η Ευρώπη λοιπόν σίγουρα βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο σημείο αυτή τη στιγμή και είναι σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο διότι τη χτυπάνε ευρωσκεπτικιστές από ένα πολύ μεγάλο φάσμα διαφορετικών απόψεων και με πολύ διαφορετικές προτεραιότητες μεταξύ τους. Δηλαδή δεν θέλω να τους βάλω στο ίδιο τσουβάλι σε καμία περίπτωση. Πάντως γεγονός παραμένει ότι η ιδέα της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης και πολύ περισσότερο της Ομοσπονδιακής Ευρώπης, γιατί για μένα, όπως και οπωσδήποτε για τους ομιλητές της εκδήλωσης, η Ενωμένη Ευρώπη είναι όπως όταν κάνεις ποδήλατο. Αν σταματήσεις να προχωράς, δηλαδή σταματήσεις να κινείσαι προς την Ομοσπονδία, τότε θα πέσεις. Δεν υπάρχει δυνατότητα να μείνεις ακίνητος πάνω στο ποδήλατο, εκτός πια και αν έχεις βοηθητικές ρόδες. Λοιπόν, επειδή έχουμε ενηλικιωθεί όμως και έχουμε βγάλει τις βοηθητικές ρόδες από τα ποδήλατά μας, πρέπει να σκεφτούμε με ποιους τρόπους, σε εποχή που αμφισβητείται η ιδέα της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης και αμφισβητείται και γιατί κάποιοι άνθρωποι μπορεί να είναι εθνικιστές, μπορεί να είναι κακοπροαίρετοι, μπορεί να είναι αντιδημοκράτες, μπορεί να θεωρούν ότι η Ευρώπη είναι πολύ πολιτισμική και εκείνοι πιστεύουν στην ορθή θρησκεία και στην ορθή εθνική ταυτότητα, αλλά αμφισβητείται και από ανθρώπους οι οποίοι χρεώνουν στην Ευρώπη την πολύ μεγάλη οικονομική δυσκολία που αναμφίβολα αποκάλυψε η πρόσφατη οικονομική κρίση και που σε ορισμένες χώρες όπως η δικιά μας, πρωταρχικώς η δικιά μας, αυτό γίνεται αισθητό ακόμα και θα συνεχίσει να γίνεται αισθητό. Που σημαίνει ότι υπάρχει και μια αγανάκτηση από την διάψευση της προσδοκίας ότι η Ευρώπη θα ήταν, ας πούμε, το κλειδί, το διαβατήριο που θα μας έλυνε τα προβλήματά μας. Επειδή όμως δεν ζούμε σε εποχές που υπάρχουν μαγικές λύσεις, ούτε διαβατήρια αιώνιας ευημερίας. Αυτό που προσπαθούσαμε να κάνουμε σε αυτή την εκδήλωση είναι να μοιράσουμε τις ευθύνες και τους ρόλους για μεν τα ευρωπαϊκά, ότι πρέπει να προχωρήσουμε ενωμένοι, γιατί όλοι οι πολίτες της Ευρώπης, άντρες και γυναίκες, έχουμε όφελος από την αλληλοϊποστήριξη και από κάποιες αρχές ευρωπαϊκού συντονισμού, έτσι ώστε να μεταφέρονται πόροι από τους φτωχότερους, από τους πλουσιότερους. Αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα. Να διασφαλίζονται κάποια μεγάλα θέματα τα οποία δεν λύνονται στα όρια των εθνικών κρατών, αλλά και την ίδια ώρα να μην περιμένουμε από την Ευρώπη ότι θα είναι η Χρυσή Αγελάδα που θα την αρμέγουμε και εμείς μπορούμε απλώς να περιμένουμε να εισπράττουμε, γιατί δεν είμαστε εισπράκτορες, είμαστε πολίτες και πρέπει να αναλάβουμε την ευθύνη, να πούμε τις αλήθειες ο καθένας στη χώρα του, να αποδώσουμε τις ευθύνες ο καθένας στη χώρα του και να χαράξουμε, το πιο σημαντικό, τα επόμενα βήματα. Το μνημόνιο θα τελειώσει αργά ή γρήγορα. Η δυσκολία μας δεν βλέπω να τελειώνει και αυτό που με ανησυχεί πιο πολύ απ' όλα είναι ότι στα επόμενα χρόνια δεν δείχνει κανείς να ξέρει πώς θα πρέπει να πορευτεί αυτή η χώρα, με ποιες προτεραιότητες, με ποιες πολιτικές, με ποια κριτήρια. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο ερώτημα και για το πολιτικό σύστημα, το οποίο δικαίως κατά τη γνώμη μου είναι πλήρως απαξιωμένο στη συνείδηση του κόσμου, αλλά και για τους ανθρώπους που προσπαθούν να αρθρώσουν μια εναλλακτική φωνή, τι θα γίνει μετά
το μνημόνιο. Και αυτό θα είναι στο πλαίσιο της Ευρώπης ή έξω από αυτό. Αυτά λοιπόν ήταν τα θέματα. Να συζητήσουμε λίγο για το θέμα της Ευρώπης, είναι πολύ σημαντικό. Να δούμε ότι αυτή η προσπάθεια για την Ένωση της Ευρώπης γίνεται στη δεκαετία του 50 από το Μονιέ, αν θυμάμαι καλά, ο οποίος ουσιαστικά και με τη συνθήκη χάλιβα και άνθρακα τότε, την ενοποίηση κάποιων χωρών στην Ευρώπη όσον αφορά σε οικονομικό επίπεδο, οραματίζεται μια ομοσπονδοποίηση της Ευρώπης, όπου οι λαοί πια ειρηνικά θα συμβιώνουν μεταξύ τους και θα υπάρχει μια αλληλεγγύη μεταξύ των λαών. Έτσι ώστε να φτάσουμε σε μια ομοσπονδία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλα θα ήταν πια πολύ καλά και το παραμύθι θα έχει ωραίο τέλος. Αυτό όμως βλέπουμε ότι στην πορεία δεν γίνεται. Η Ευρώπη κυρίως ενοποιείται με οικονομικούς όρους και όχι με πολιτικούς. Ανάμεσα στους λαούς υπάρχουν πολλές, να πούμε, εναντιώσεις. Δείτε στην προκειμένη περίπτωση τώρα αυτό που βιώνουμε με τους Γερμανούς. Και βλέπουμε ότι και σε επίπεδο λαών πια υπάρχει αυτή η εναντίωση, η αντίθεση, η εχθρικότητα ανάμεσα στους λαούς. Βλέπουμε λοιπόν ότι σε όλη αυτή την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι σήμερα δεν ασχολήθηκαν καθόλου αυτοί που ήταν οι ταγοί, ας πούμε, αυτοί που οι πρωτοπόροι, με το θέμα της πολιτικής ένωσης των λαών της Ευρώπης, έτσι ώστε να αυλύνουν τις διαφορές μεταξύ των λαών και να δουν τι είναι αυτό που πραγματικά τους ενώνει. Αντιθέτως, σε οικονομικό επίπεδο είδαμε άλματα προόδου όσον αφορά την ενοποίηση της Ευρώπης. Τι έχετε να πείτε πάνω σε αυτό? Λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι είναι πολύ καλό να έχουμε μια κριτική στάση απέναντι στην ιστορία, αλλά θα πρέπει να αναγνωρίζουμε και τα επιτεύγματα εκεί που υπήρξαν. Λοιπόν, είναι γεγονός ότι η Ευρώπη τα τελευταία 30 χρόνια έκανε πάρα πολύ μεγάλα βήματα. Βελτιώθηκε το βιωτικό επίπεδο, μειώθηκε πολύ η φτώχεια, βελτιώθηκαν οι εκπαιδευτικοί δείκτες, μάκρυνε η ζωή των ανθρώπων. Η δημοκρατία κέρδισε πόντους και σε ποσότητα και σε ποιότητα και νομίζω ότι αυτά όλα συνέβησαν σε μια εποχή που και ο κόσμος γνώριζε μια καλή φάση. Μειωνόταν ο αναλφαβητισμός, μειωνόταν η παιδική θνησιμότητα, μειωνόταν η φτώχεια παντού κλπ. Στην Ευρώπη όμως ήταν πάρα πολύ ορατά και πολύ χειροπιαστά, μπορώ να σας πω, τα θετικά που προέκυψαν από την πορεία της ενοποίησης και καταλαβαίνω ότι έχετε δίκιο να λέτε ότι στο πολιτικό επίπεδο πολύ συχνά οι επιδόσεις υπολείπονται, αλλά κοιτώντας την εικόνα τη μεγάλη την ευρωπαϊκή από τη σκοπιά της Ελλάδας, θέλω να σας πω, και επειδή θυμάμαι εγώ και τη δικτατορία και τα πρώτα χρόνια μετά, ότι όσο και αν δεν μας αρέσει αυτή η δημοκρατία που έχουμε, είναι πολύ καλύτερη από αυτή που είχαμε πριν, πιο πριν και ακόμα πιο πριν. Και άρα δικαιούμαι να ελπίζω ότι μπορούμε να τη βελτιώσουμε κι άλλο. Αυτό όμως που νομίζω ότι είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα είναι ότι πολύ συχνά οι πολιτικοί και στην Ελλάδα και αλλού, αλλά κυρίως στην Ελλάδα, όταν πρέπει να εφαρμόσουν μία δύσκολη πολιτική, μία αντιδημοφιλή πολιτική, την αποδίδουν στην Ευρώπη και λένε εγώ είμαι πολύ κοινωνικά ευαίσθητος και δεν θα ήθελα να σε φέρω σε δύσκολη θέση, αλλά με αναγκάζουν οι κακοί ξένοι. Αυτό το κάναμε εμείς κατά κόρον, το ψιλοκάνουν και οι άλλοι, το μάθαν ότι γίνεται αυτό και ότι πολιτικά αποδίδει βραχυχρόνια, κερδίζεις στις εκλογές ή δεν χάνεις με μεγάλες διαφορές τις εκλογές σου, αλλά είναι κάτι το οποίο δηλητηριάζει την εικόνα της Ευρώπης στη συνείδηση των ανθρώπων και τελικώς υποσκάπτει τη βάση πάνω στην οποία θα στηριχτεί η οικονομική και πολιτική και συνολική, ας πούμε, πολιτισμική ενοποίηση, η οποία είναι η πεποίθηση ότι ενωμένη η Ευρώπη δημιουργεί καλύτερες συνθήκες για τους πολίτες της παρά χωρισμένη. Να πω εδώ, να επιστρέψουμε χωρίς να θέλω να δώσω την εντύπωση ότι έχω έμονες ιδέες, να γυρίσουμε στο θέμα των δηλώσεων του Daniel Cohn-Bendit. Γιατί αυτός ο Cohn-Bendit προτείνει, μέσα στο βίντεο που είδαμε, οι πολίτες και συγκεκριμένα Έλληνες πολίτες να προτείνουν την προσθήκη άλλων μέχρι τώρα μη αναγνωρισμένων ανθρώπινων δικαιωμάτων
στην Ευρωπαϊκή Κάρτα Θεμελιώδων Δικαιωμάτων. Κύριε Λιμπεράκη, νομίζετε ότι θα μπορούσε να προβληθεί ως ανθρώπινο δικαίωμα να μην υπάρχει μονοπόλιο της πολυκομματικής αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και οι ψηφοφόροι να έχουν το δικαίωμα να επιλέξουν να κυβερνούνται από ελεύθερους και ενεργούς πολίτες. Βέβαια, έχετε πει ορισμένα πράγματα για τους ενεργούς πολίτες και για το ότι στο φιλοσοφικό επίπεδο, αν θέλουμε να δούμε αφηρημένα και φιλοσοφικά το ζήτημα, μπορεί να γίνει μια ορισμένη συζήτηση. Αλλά τι λέτε όμως για την ιδέα να υπάρχει αυτή η επιλογή και να είναι ανθρώπινο δικαίωμα? Εννοείται να είναι ανθρώπινο δικαίωμα να μπορεί να ψηφίσει κανείς ή ένα κόμμα στις εκλογές ή την ομάδα πολιτών της γειτονιάς του? Ή να υπάρχει σε κάθε επίπεδο, ναι, σε κάθε επίπεδο, σε τοπικό επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο, σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, αυτή η επιλογή που είναι και αντιστρέψιμο. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει υποστήριξη σε κάποιο επίπεδο και σε κάποια περιφέρεια για διακυβέρνηση από την ομάδα πολιτών, να μπορέσει να αντιστραφεί με δημοψήφισμα. Αλλά τα δημοψηφίσματα να είναι για αυτό το θέμα. Για αν θέλουμε πολυκομματική αντιπροσωπευτική δημοκρατία ή αν θέλουμε δημοκρατία πολιτών. Δηλαδή, με την έννοια ότι η ομάδα που λέει είμαστε οι ενεργοί πολίτες, να κυβερνούν στο επίπεδο που ο κόσμος επιλέγει να γίνει τέτοια είδους διακυβέρνηση. Να σας πω, καταλαβαίνω ότι όσο πιο άμεση είναι μια δημοκρατική λειτουργία, τόσο πιο κοντά στις πραγματικές επιθυμίες των πολιτών στους οποίους αναφέρεται. Από την άλλη μεριά, πιστεύω ότι τα θέματα στην εποχή μας είναι και πολύ μεγάλα και πολύ σύνθετα και πολύ παγκόσμια, αν θέλετε. Δηλαδή, δεν μπορούν να λυθούν, να πούμε ότι εμείς σε αυτό το δωμάτιο συμφωνούμε για ένα πράγμα και το εφαρμόζουμε εδώ, διότι αν στο διπλανό δωμάτιο ακολουθούν μια τελείως διαφορετική πολιτική, αυτό πολύ σπάνια θα μας σώσει εμάς από οι 4 τείχοι, ας πούμε, που μας περιβάλλουν, θα μας σώσουν. Αντίθετα, μπορεί να βρεθούμε να νομίζουμε ότι κάνουμε το Α και να βρισκόμαστε δέσμοι και αχμάλωτοι στο Ω. Και γι' αυτό, ενώ συμφωνώ πολύ με την αγανάκτηση του Ντανιέλ Κομπεντίτ απέναντι στα υπάρχοντα κόμματα, γιατί είναι δομές πολύ άκαμπτες, παλιωμένες, μη προσαρμοστικές και πολύ συντηρητικές. Και καταλήγουν να είναι και ολιγαρχικές. Είμαι επίσης και πολύ αβέβαιη για το αν μπορούν η αντιμετώπιση, η διακυβέρνηση των μεγάλων θεμάτων να γίνει αποκεντρωμένα από μικρότερες ομάδες που έχουν μία μερική γνώση και μία μερική νομιμοποίηση. Σκέφτομαι λοιπόν ότι θα ήθελα μια πολύ γερή ανανέωση των κομμάτων, δηλαδή μια πολύ γερή αμφισβήτηση που να οδηγήσει σε κόμματα τα οποία να βρίσκονται σε επαφή με τα προβλήματα και όχι απλώς να είναι η συνέχιση του χτες, του προχτές και του περασμένου αιώνα σε επίπεδο αρχών και πρακτικών. Και θα ήθελα σαν δικλείδα ασφαλείας μια πάρα πολύ δυναμική και ισχυρή κοινωνία πολιτών, όπου οι διάφορες ομάδες, ενώσεις, εθνικές, τοπικές και διεθνείς, στα θέματα που τους αφορούν, που τα δουλεύουν, που τα γνωρίζουν και στα οποία μπορούν να συνεισφέρουν, να έχουν πάρα πολύ καθαρό και σαφή λόγο. Δηλαδή, ο Υπουργός, για παράδειγμα, όταν φέρνει ένα καινούριο νόμο για την υγεία, για παράδειγμα, να μπορεί να υπάρχει σαφής ρόλος για την ομάδα των ανθρώπων που πάσχουν από σκλήρυνση κατά πλάκας και να πούν τη δικιά τους εκδοχή για το πώς αυτή η πρόταση θα επηρεάσει τη δικιά τους ζωή. Και ότι οι ομάδες των νοσηλευτών πώς θεωρούν και αυτοί που χρειάζονται μακροχρόνια φροντίδα. Δηλαδή θέλω να πω ότι υπάρχει
πολύ μεγάλο πεδίο να εμπλουτιστεί, αλλά και να ελεγχθεί η δύναμη των κομμάτων, εάν δημοκρατικά και με κανόνες γνωστούς υπάρχει λόγος και ρόλος και για ομάδες και θεσμούς έξω από τα κόμματα. Αλλά αυτό δεν νομίζω ότι μπορεί να αντικαταστήσει τα κόμματα. Μου φαίνεται εξίσου πολύ ισχυρό. Να πω κάτι εδώ, γιατί ουσιαστικά λοιπόν συμφωνείτε με την άποψη του Ανδρέα Κούκο ότι η αποστολή των ενεργών πολιτών είναι να βοηθήσουν τους εκλεγμένους αντιπροσώπους και δεν συμφωνείς με την αντίληψη του Γιάννη του Τριανταφυλλίδη ότι είναι υπόθεση των ίδιων των πολιτών αν θέλουν να υποστηρίξουν τους εκλεγμένους αντιπροσώπους ή αν θέλουν να μπαίνουν σε σχέση ανταγωνισμού. Δηλαδή, συμφωνείτε με την άποψη του Ανδρέα Κούκο? Όχι. Εγώ νομίζω ότι πραγματικά η κάθε συλλογικότητα, ας πούμε έτσι, η κάθε ομάδα, μπορεί να αποφασίσει αν θα είναι υποστηρικτική ή αν θα είναι κριτική απέναντι σε μια μορφή εξουσίας, είτε είναι τοπική, είτε είναι εθνική, είτε είναι διεθνής. Αυτό που αμφισβητώ είναι αν διαφωνεί με αυτή τη μορφή εξουσίας, ότι μπορεί να την τεινάξει στον αέρα, ας πούμε, να της βάλει βόμβα. Εκεί διαφωνώ. Πρέπει να φτιάξει κόμμα δηλαδή και όχι, να ανταγωνίζεται. πρέπει κάπως να διασφαλίσει ότι μιλάει εξ ονόματος τουλάχιστον τόσων ανθρώπων όσοι υποστηρίζουν αυτό στο οποίο κάνει κριτική. Γιατί αλλιώτικα, όποιος έχει πιο δυνατή φωνή, όποιος έχει πιο γερά μπράτσα και όποιος έχει πιο πολύ ελεύθερο χρόνο στο φινάλε, ουσιαστικά θα κάνει μια αεροπειρατεία των πολιτικών θεμάτων και θα επιβάλλει τη δικιά του γνώμη. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ δημοκρατικό αυτό. Ο Ντάνιελ Κον-Μπέντιτ έχει προτείνει στο παρελθόν τη δημιουργία μιας δεύτερης ευρωβουλής που θα έμοιαζε με την γερουσία των ΗΠΑ, δηλαδή μια βουλή των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νομίζετε ότι μια τέτοια δεύτερη ευρωβουλή θα μπορούσε να είναι όχι γερουσία, αλλά βουλή των ελευθέρων πολιτών? Είναι πολύ διαφορετική η πρόταση που μου λέτε τώρα από αυτή του Κον-Μπέντιτ, από ό,τι κατάλαβα. Έτσι. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα, ο Κον-Μπέντιτ θεωρεί ότι η Ευρωβουλή κανονική, αυτή που έχουμε και τώρα, θα έχει μετατραπεί σε μια φεντεραλιστική Ευρωβουλή, όπου μπορεί στην Ελλάδα να ψηφίζουμε τον Ντανιέλ Κον-Μπέντιτ για ευρωβουλευτή μας, κάπως έτσι, ή την Φιλανδέζα, ξέρω εγώ, φεμινίστρια, σε ό,τι με αφορά εμένα, αλλά για να διατηρήσει, νομίζω, μια αίσθηση συνέχειας για όσο διάστημα ακόμα οι άνθρωποι ταυτίζονται με τη χώρα τους και τη γλώσσα τους, ήθελα να τους δώσει, νομίζω, ένα δεύτερο φόρουμ, κατά κάποιο τρόπο να είναι μια συνέχεια της σημερινής κατάστασης. Εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα που λέτε του να είναι ένας χώρος της κοινωνίας των πολιτών, να είναι δηλαδή η ευρωπαϊκή κοινωνία των πολιτών. Ξέρω βέβαια, και πρέπει να το πω ευθύς εξ αρχής, ότι και εκεί η εικόνα δεν είναι ιδανική. Και οι καλές προθέσεις δεν οδηγούν πάντοτε στον παράδεισο. Ούτε η επίκληση της δημοκρατίας δημιουργεί πάντα δημοκρατικές και ανεκτικές πολιτικές. Άρα θα ήθελα, νομίζω ότι η Ευρώπη, αν κάπου μπορεί να γίνει αυτό, είναι στην Ευρώπη, γιατί έχει και βάθος και διάρκεια άλλων μορφών συλλογικότητας, και νομίζω ότι αξίζει να σκεφτούμε περισσότερο πώς θα μπορούσε να γίνει. Έχετε άλλη ιδέα για το πώς θα μπορούσαμε να παλέψουμε την πολύ αρνητική αντίδραση των μέσων μαζικής ενημέρωσης? Πώς μπορεί να παλέψουμε τη δύναμη, την αρνητική δύναμη, την καταστρεπτική δύναμη των μέσων μαζικής ενημέρωσης? Υπάρχει άλλος τρόπος? Να σας πω, στην Ελλάδα παντού τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι πολύ ισχυρά, γιατί μπαίνουν στα σπίτια μας, μιλάνε στον ύπνο μας και, ξέρετε, κάνουν αυτό που σας έλεγα πριν. Δημιουργούν αυτονόητα. Δηλαδή αυτά τα οποία δεν τα προσέχει κανείς και δεν τα συζητάει, γιατί τα θεωρεί ότι είναι φυσικά κατά κάποιο τρόπο. Αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα όμως είναι κάτι περισσότερο από αυτό, και είναι μια διαπλοκή και μια, αν θέλετε, πώς να το πω, είναι μια μεγάλη αεροπειρατεία ξανά, όπου κάτι το οποίο ήταν κρατικό μονοπόλιο, κακώς ήταν κρατικό μονοπόλιο, γιατί
το κράτος δεν μπορεί να είναι ο μονοπολιτής της ενημέρωσης και του πολιτισμού. Εκεί λοιπόν δημιουργήθηκε μια εναλλακτική κατάσταση με ιδιωτικά ωφέλη σε κομματικούς πελάτες και διαπλεκόμενους ως προς το κράτος, οι οποίοι υποτίθεται ότι κάνανε τα ελεύθερα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι αδυσόπιτη η μονοπωλιακή άσκηση ελέγχου, είτε την κάνει το κράτος, τη θυμάμαι πώς ήταν, αδυσόπιτη, δεν σήκωνε δεύτερη κουβέντα, δεν σήκωνε κριτική, δεν σήκωνε άλλη ματιά για τον κόσμο. Είναι αδυσόπιτη και αυτή που γίνεται τώρα, γιατί παραμένει μονοπωλιακή και παραμένει ταγμένη σε συγκεκριμένες προτεραιότητες και συμφέροντα. Νομίζω όμως ότι έχουμε την τύχη να ζούμε σε μια εποχή που εξαιτίας της τεχνολογίας και της ικανότητας των ανθρώπων να τη χειρίζονται, υπάρχουν πολλοί άλλοι τρόποι να επικοινωνήσει κάποιος το μήνυμά του. Και δεν θα ήθελα να το υποτιμήσουμε αυτό. Θέλει όμως πολύ πιο πολλή δουλειά και προσπάθεια. Εδώ στο V-Media έχουμε τον πυρήνα, ας πούμε, το εναλλακτικό δίκτυο, ας πούμε. Ναι, η προσπάθειά μας ήταν σε αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή το να δημιουργήσουμε ένα εναλλακτικό τρόπο ενημέρωσης, όπου δεν θα υπάρχουν φημώσεις, όπου δεν υπάρχει ιδιοτέλεια από εμάς από πίσω, γιατί δεν έχουμε κανένα σκοπό παρά μόνο να ενημερώνουμε τους πολίτες. Φυσικά, εκφράζουμε και τις δικές μας απόψεις, ναι, σε θεωρητικό επίπεδο. Μα είναι δημοκρατικό να εκφράζει τις δικές σας. Αλλήμον αν δεν εκφράζει κανείς τις απόψεις του, δεν είναι δημοκρατικό αυτό. Είναι Ακριβώς. Εμείς πιστεύουμε δηλαδή με λίγα λόγια σε αυτό που λέμε δημοκρατία. Γι' αυτό και δημιουργήσαμε αυτό το μέσο. Ήταν μια ανάγκη, βαθιά ανάγκη, γιατί ήμασταν άνθρωποι των μέσων. Εγώ έχω δουλέψει χρόνια στα ΜΜΕ ως φωτορεπόρτερ, ως φωτογράφος. Και ήταν μια βαθιά μας ανάγκη, γιατί νιώθαμε ότι πνιγόμαστε από αυτό το πράγμα. Και να σας πω κι εγώ κάτι, έτσι, ως αντίδραση σε όλη αυτή την κατάσταση που συμβαίνει, ειδικά στον χώρο της τηλεόρασης και στον τρόπο που λειτουργεί, κατήργησα και την τηλεόραση από το σπίτι μου. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει πια να βλέπω τηλεόραση. Έχω και μια άλλη διαστροφή επαγγελματική. Είμαι καθηγητής οπτικής επικοινωνίας και σημειολογίας σε ένα κολέγιο και ξέρω πολύ καλά με πόσα είναι αυτά τα μηνύματα που περνάνε στους ανθρώπους στο υποσυνείδητα, χωρίς να το αντιλαμβάνονται καν, ή το πώς ενεργοποιούν το θυμικό τους, τη σκέψη τους πολλές φορές και αυτά πάλι χωρίς να μπορούν να το καταλάβουν. Δεν μιλώ ότι οι άνθρωποι είναι άβουλα πλάσματα, αλλά πώς μπορούν να λειτουργήσουν με μεθοδολογία και επιστημονικό τρόπο, έτσι ώστε ακόμα να κατευθύνουν και τη σκέψη σου. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι ναι, θα πρέπει να υπάρχουν πολλές εναλλακτικές φωνές και ειδικά τώρα που δίνεται η δυνατότητα να χρησιμοποιούμε την τεχνολογία, όπως είπε πολύ ωραία η κυρία Λιμπεράκη. Υπάρχει η δυνατότητα, αλλά δεν υπάρχει συστηματικό τρόπο ενίσχυσης αυτής της εναλλακτικής. Ασφαλώς, γιατί υπάρχει μια διαπλοκή σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, αν μη τι άλλο, οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή που διαχειρίζονται τα ΜΜΕ συγχρόνως είναι και μεγάλο εργολάβοι, εργολάβοι δημοσίων έργων, και ακόμα είναι και πολλές φορές και οι συντηρητές των κομμάτων. Είναι αυτοί που βάζουν λεφτά στα ταμεία τους. Με αυτή την έννοια υπάρχει μια διαπλοκή κυκλική σε αυτό το επίπεδο, όπου είναι πάρα πολύ δύσκολο να το σπάσεις αυτό το πράγμα, δεν είναι εύκολο. Αυτό απαιτεί όμως την αντίδραση του κόσμου, εννοώ την αντίδραση εσωτερικά μέσα του, στο να αντιμετωπίσει αυτό που αντιλαμβάνεται εκείνη τη στιγμή και να μην το δέχεται παθητικά. Αυτό είναι μια ιστορία όμως που είναι μια άλλη συζήτηση. Η πραγματικότητα όμως, η πραγματικότητα των μέσων μαζικής ενημέρωσης, των μεγάλων μέσων μαζικής ενημέρωσης είναι τόσο μακριά από την αληθινή πραγματικότητα, ότι θα έλεγα ότι είναι ανάγκη τώρα. Είναι ανάγκη να υπάρχει αυτό, να υπάρχει κάποια εισβολή της πραγματικότητας διαμέσου προγραμμάτων όπως αυτό το πρόγραμμα τώρα. Ναι. Δηλαδή για μένα είναι πυρήνας της εναλλακτικής πρότασης. Όταν είπα ότι αυτό που ξεκινήσαμε στις 23 Ιουνίου στην Αίγυπτο ήταν ο πυρήνας, εγώ πιστεύω ότι και αυτό το πρόγραμμα είναι μέσα στην ίδια λογική και θέλουμε αυτή η λογική να εξαπλωθεί, γιατί η πραγματικότητα στην οποία ζει ο περισσότερος κόσμος καταλαβαίνουν ότι δεν είναι η πραγματικότητα, αλλά δεν βλέπουν την άλλη πραγματικότητα να αναπτύσσεται. Να το βλέπουν λοιπόν. Αν μου επιτρέπετε μια πάρα πολύ μικρή παρέμβαση.
Συμφωνώ απολύτως ότι υπάρχει μια χειραγώγηση στα μέσα, υπάρχει τιμωρία κάθε κριτικής φωνής και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι αυτό δεν ισχύει μόνο για τις κριτικές φωνές που είναι αντισυστημικές, αλλά ισχύει απολύτως και για οποιαδήποτε κριτική στο τρέχον πολιτικό σύστημα. Και βλέπετε μια απόλυτη σύμπνοια όλων των κομμάτων που κονταροχτυπιούνται στη Βουλή, έτσι με μεγάλα λόγια στη Βουλή, να συμφωνούν ότι θα αποκλείσουν οποιοδήποτε καινούρια φωνή πάει να μπει στην ιστορία. Συμφωνώ λοιπόν σε όλα αυτά που λέτε. Από την άλλη μεριά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεκινήσεις να λες τη δικιά σου ιστορία, λέγοντας στους πολίτες ότι είσαστε ούφο, δεν ξέρετε τι σας γίνεται, σας έχουν κατακοροϊδέψει. Εκτός αν καταλαβαίνουν ήδη. Νομίζω ότι υπάρχουν τρόποι να είναι κανείς πολύ πιστικός χωρίς να χρειαστεί να ξεκινήσει υποτιμώντας την νοημοσύνη των ανθρώπων. Γιατί νομίζω ότι πολύ συχνά αυτό που φαίνεται σαν να είναι αποπληροφόρηση ή παραπληροφόρηση είναι μία ιδιωτική επιλογή. Θα κάνω αυτό που βολεύει και που ζητάει λιγότερη προσπάθεια από πλευράς μου. Αυτό λοιπόν, από εκεί πρέπει να ξεκινήσει κανείς. Όχι από ότι εγώ έχω να σου πω κάτι πιο καλό, αλλά δεν με αφήνει ο κύριος Μπόμπαλας να το πω. Αλλά μήπως εσύ αξίζεις μια άλλη αφήγηση και μήπως εσύ τελικά ζητάς μια άλλη φωνή. Εγώ δεν λέω ότι έχω κάτι καλύτερο να πω. Εγώ λέω ότι θέλω να πω κάτι διαφορετικό και από τη στιγμή που δεν ακούγεται αυτό το πράγμα δεν είναι δημοκρατικό. Διότι δεν διαμορφώνεις μια άποψη επί του θέματος η οποία είναι σφαιρική. Αυτό λέω. Κατάλαβα πολύ αυτό που είπατε και συμφωνώ μαζί σας και συμπάσχω κιόλας. Ναι. Λοιπόν, εδώ θέτουμε λοιπόν ένα θέμα. Υπάρχει πρόβλημα με τους θεσμούς αυτή τη στιγμή, αυτούς καθεαυτούς τους θεσμούς. Όχι αν εφαρμόζονται οι θεσμοί, αν οι ίδιοι θεσμοί έχουν πρόβλημα. Και ποιος θα μπορούσε να είναι ένας μηχανισμός που θα ενεργοποιήσει αυτή τη διαδικασία για τη δημιουργία νέων θεσμών που θα στηρίζονται στη δικαιοσύνη. Το λέω έτσι αόριστα τη δικαιοσύνη και μιλάω για το. Πολλές φορές όταν μιλάω για τη δικαιοσύνη, μιλάω για το δέον δίκαιο, το φυσικό δίκαιο, δηλαδή με αυτή την έννοια, και στην αξιοκρατία από την άλλη. Αν θα έπρεπε να σας πω έτσι από την κορφή του κεφαλιού μου, γιατί δεν είμαι ειδική στους θεσμούς, η αίσθηση που έχω παρακολουθώντας τα πράγματα γύρω μου είναι ότι στο επίπεδο των νόμων, των θεσμών με την περιγραφή τους, δηλαδή στο κουτάκι που τους εφαρμόσαμε αρχικά, με το περίβλημά τους, κατά κανόνα έχουμε πολύ καλύτερους θεσμούς στο χαρτί παρά στην πράξη. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε δανειστεί κατά καιρούς προοδευτικούς και τελευταίας, ας πούμε, μόδας θεσμούς, τους οποίους όμως τους έχουμε προσαρμόσει σε μια πολύ πιο οπισθοδρομική πραγματικότητα. Και θέλω να σας πω ένα και μόνο παράδειγμα που είναι από τα θέματα που ξέρω γιατί τα μελετάω και με ενδιαφέρουν. Η νομοθεσία ισότητας ανδρών γυναικών που υπάρχει στην Ελλάδα στα χαρτιά, στο Σύνταγμα, στους νόμους κλπ. Είναι από τις πιο προοδευτικές που υπάρχουν στον κόσμο. Στην πράξη, οι διαφορές ευκαιριών, αμοιβών και ρόλων, δηλαδή βάρους, φροντίδας, απλήρωτης εργασίας κλπ. Που ζει μια μέση γυναίκα στην Ελλάδα σε σύγκριση με μια μέση γυναίκα στην Ευρώπη, είναι τεράστια η ανισότητα. Και ο λόγος δεν είναι ότι δεν είχαμε σωστούς θεσμούς, είναι ότι έχουμε τους θεσμούς στη βιτρίνα και κάτω πίσω από τη βιτρίνα συνεχίζουμε να κάνουμε αυτό που ξέραμε να κάνουμε. Δηλαδή δεν έχουμε πιστέψει στους θεσμούς που νομοθετήσαμε, τους κάναμε με μια διάθεση μιμητισμού. Δεν φταίνε αυτοί οι θεσμοί για το χάλι στο οποίο βρισκόμαστε και νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε προθέως να δώσουμε το πραγματικό νόημα στους θεσμούς πριν τους αλλάξουμε. Δεν θέλω να πω ότι είναι όλοι καλοί και νομίζω ότι σε χώρες με πιο μεγάλο δημοκρατικό βάθος έχει αναπτυχθεί ένας σοβαρός προβληματισμός για αλλαγές στους θεσμούς. Εμείς όμως έχουμε εφαρμόσει νεωτερικούς θεσμούς σε μια προνεωτερική κατάσταση και αυτό είναι δηλητήριο. Είναι γεγονός ότι η εφαρμογή των θεσμών είναι κάτι που δεν ισχύει μόνο για τους υπαρκτούς θεσμούς, θα είναι πρόβλημα και για οτιδήποτε εναλλακτική προσπάθεια. Η εφαρμογή των θεσμών, καινούριων θεσμών, θα παραμένει.
Ένα πράγμα όμως που πιστεύω ότι θα ήταν καλό να αναγνωριστεί είναι ότι οι ενεργοί πολίτες θα πρέπει να βλέπουν τον εαυτό τους ως το δημόσιο τομέα του μέλλοντος. Δηλαδή θα έπρεπε αυτή να είναι η εικόνα για τον εαυτό τους. Εμείς είμαστε το δημόσιο και θα έπρεπε θεσμικά να αναπτυχθεί με αυτόν τον τρόπο. Άρα μιλάς, Wayne, για τη θεσμοθέτηση μιας παρέμβασης των πολιτών απέναντι σε οτιδήποτε συμβαίνει σε κυβερνητικό επίπεδο. Έτσι, δηλαδή νομοθετεί, ας πούμε, η Βουλή, άρα οι πολίτες, οι ενδιαφερόμενοι πολίτες, οι ενεργοποιημένοι πολίτες θα μπορούν να παρεμβαίνουν απέναντι σε αυτόν τον νόμο που πάει να ψηφιστεί. Εξαρτάται. Φυσικά θα έχουν περισσότερο λόγο να κάνουν αυτό εάν ή να προκαλούν μια δημόσια συζήτηση. Έχουν περάσει ήδη και όχι το Κοινοβούλιο. Αλλά εάν όμως η δημοκρατική, ας πούμε, προτίμηση είναι να υπάρχουν εξουσία στο Κοινοβούλιο και όχι στους ενεργούς πολίτες, έτσι κι αλλιώς, εάν αυτό γίνεται δημοκρατικά, δεν υπάρχει λόγος οι ενεργοί πολίτες να μην αρχίζουν να διαμορφώνονται ως το καινούριο δημόσιο. Έτσι κι αλλιώς καταστρέφεται το δημόσιο τώρα, οπότε εάν είναι γεγονός ότι υπάρχει μια θετική όψη σε αυτή την καταστροφή, κάτι που δεν λέω εγώ, το λένε άλλοι, αλλά όμως αν θέλεις να πάρεις αυτή την θέση, αυτή η καταστροφή είναι και ευκαιρία να δημιουργηθεί ένα δημόσιο, καλύτερο δημόσιο, με βάση των ένεργων πολιτών. Εγώ συμφωνώ με την κυρία Λιμπεράκη στο ότι υπάρχουν θεσμοί οι οποίοι αν θα λειτουργούσαν και όχι με το φαρισαϊκό τρόπο τον οποίο λειτουργούν αυτή τη στιγμή, εάν λειτουργούσαν πραγματικά, και ένας από τους κορυφαίους δεσμούς είναι η διάκριση των εξουσιών, έτσι, λοιπόν, που βλέπουμε στην πράξη δεν συμβαίνει σε καμία περίπτωση. Έχει αναποδογυρίσει η πυραμίδα, η εκτελεστική εξουσία, δηλαδή η κυβέρνηση, δηλαδή ο πρωθυπουργός αυτή τη στιγμή είναι ο απόλυτος κυρίαρχος του παιχνιδιού, σε όλα τα επίπεδα, σε όλες τις εξουσίες. Είναι αυτός που διορίζει τη δικαστική εξουσία, είναι αυτός που ελέγχει την νομοθετική εξουσία. Άρα εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν οι θεσμοί, μιλούν για την ανεξαρτησία των εξουσιών, απ' την άλλη όμως στην πράξη αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Ναι. Λοιπόν, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Ποιος θα το λύσει αυτό το πρόβλημα, κυρία Λιμπεράκη? Εμείς, δηλαδή ο καθένας, η καθεμία ξεχωριστά και σε συνεργασία. Δεν μπορώ να... Μακάρι να πίστευα στη μάγισσα του παραμυθιού που θα έρθει να μας... Άρα μιλάμε πάλι για ενεργοποίηση πολιτών, μέσα από διαδικασίες, αυτό που λέει ο Wayne δηλαδή. Αναμφίβολα και η δημοκρατία εξ αντικειμένου στηρίζεται, για να είναι αντάξιο του ονόματός της, στηρίζεται στην δραστηριοποίηση και στο μόχθο των πολιτών, δηλαδή στο να ξοδεύουν ιδιωτικό χρόνο για τα δημόσια πράγματα. Γιατί αυτό είναι μια μεγάλη απέτηση. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο δεν είναι αυτονόητο ότι ο καθένας συνέχεια το κάνει. Και έχει γίνει τώρα αντικείμενο εκμετάλλευσης τώρα. Ο εθελοντισμός γενικά τώρα. Ο εθελοντισμός τώρα έχει πάρει. Είναι άλλο πράγμα αυτό που είναι τελείως. Από μια άποψη είναι το ίδιο πράγμα. Είναι εθελοντισμός. Αλλά όμως όταν υπάρχει κοινική μεταχείριση του εθελοντισμού, αυτό αλλάζει το χαρακτήρα της υπόθεσης. Εγώ πάλι πρέπει να σας πω ότι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που βλέπω στη δικιά μας την κοινωνία είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη εμπιστοσύνης στους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, οι άνθρωποι τείνουν να εμπιστεύονται τους συγγενείς τους εξαίματος πρωτίστως, άντε λίγο και τους εξαγχιστίας, και εκεί τελειώνει. Και όλοι οι υπόλοιποι αντιμετωπίζονται σαν να είναι... σαν να έχουν κάποιο ιδιωτελή σκοπό για ό,τι κάνουν. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι αυτό είναι ένα από τα σαράκια που τρώνε κάθε δημοκρατική ολοκλήρωση της χώρας μας. Γιατί εάν δεν πιστεύεις ότι ο άλλος ειλικρινά πιστεύει ότι είναι καλύτερο να γίνει αυτό από κάτι άλλο και πιστεύεις ότι απλώς συμβαίνει τα συμφέροντά του, τα στενά, τα ιδιωτελή να συνδέονται με αυτό το οποίο υποστηρίζει, δεν μπορείς ποτέ να κάνεις μάχη ιδεών και κάνεις μόνο μάχη φατριών. Δηλαδή, τίνος η ομάδα θα κυριαρχήσει και τίνος ο τσαμπουκάς θα είναι ισχυρότερος. Αλλά αυτό είναι πολύ μακριά από τη δημοκρατία. Δεν έχει καμία σχέση με την υπεύθυνη και κοπιαστική προσπάθεια να βρεις ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να συνυπάρξουμε, να ζήσουμε και να ευτυχίσουμε ο ένας και οι άλλοι δίπλα-δίπλα. Ναι. Αλλά εκεί όμως οι Έλληνες είναι περίπου πρωτοπόροι στην έλλειψη εμπιστοσύνης. Στην έλλειψη εμπιστοσύνης, ναι. Και γι' αυτό το λόγο
Και το πολιτικό σύστημα πάσχει πάρα πολύ. Και το άλλο το οποίο είναι τρομακτικό είναι ότι βλέπεις τα κόμματα να διαφωνούν, υποτίθεται, σε στρατηγικές, σε ιδέες, σε απόψεις, και να αλλάζουν στην εξωγή και κάνουν λίγο πολύ τα ίδια πράγματα. Γιατί νομίζουν ότι ο κόσμος μπορεί να τρώει λόγια και βερμπαλισμούς και ωραίες εκφράσεις και να λέει εγώ θα είμαι με αυτή την ομάδα ή με την άλλη ομάδα, αλλά όλοι κατά βάθος θεωρούν ότι οφείλουν να γνωρίζουν ότι αυτό που κυριαρχεί είναι ο πελατειακός τρόπος να επιλύονται τα θέματα, ο κομματικός τρόπος να διευθετούνται τα ζητήματα και τελικώς ο διαπλεκόμενος τρόπος για να γίνονται οι δουλειές. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ αντιδημοκρατικό και πρωτίστως δηλητηριάζει και την ιδέα της δημοκρατίας, νομίζω. Και γι' αυτό λέω ότι πρέπει να δίνουμε τις μάχες στα θέματα των αξιών. Δηλαδή, αυτό είναι καλό, πιστεύω ότι είναι σωστό, επειδή 1, 2, 3. Και όχι επειδή... Εγώ ξέρετε τι βλέπω. Βλέπω, ας πούμε, τώρα την περίοδο της κρίσης, πολλοί άνθρωποι, πολλοί κόσμος προσπαθεί να λύσει την κρίση με οικονομιστικούς όρους. Δηλαδή, το πρόβλημα είναι οικονομικό. Ναι, το πρόβλημα είναι οικονομικό και δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό ότι υπάρχει ένα τεράστιο οικονομικό πρόβλημα. Αλλά αρνείται ή δεν θέλει να μπει καν στη διαδικασία να εντοπίσει το πόσο πολιτικό είναι το πρόβλημα στη ρίζα του και εκεί να ξεκινήσει να λύνει το κουβάρι. Δηλαδή ξεκινάει λίγο αντίστροφα και αυτό το πράγμα τον παγιδεύει, πιστεύω. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Άλλωστε, το οικονομικό πρόβλημα, η οικονομική κρίση της Ελλάδας είναι μια πολιτική κρίση. Δηλαδή, είναι μια κρίση που μας προκάλεσε σε αυτή την έκταση το πολιτικό σύστημα και οι αποφάσεις διαδοχικών κυβερνήσεων που πορεύονταν ακριβώς με την ίδια εντελώς ανορθολογική λογική στη βάση του πελατειακού συστήματος. Η ελληνική οικονομική κρίση είναι πρωτίστως πολιτικό θέμα. Γι' αυτό είναι κρίμα που μέσα σε όλο αυτό το ζόρισμα που περνάει η κοινωνία μας δεν απαξιώνονται επαρκώς, κατά τη γνώμη μου, η βασική υπέτεια αυτής της κατάστασης. Υποτίθεται ότι αυτή ήταν ο στόχος της σημερινής συζήτησης, έτσι δεν είναι? Να δούμε το θέμα της δημοκρατίας, τη όψη της δημοκρατίας και όχι να ξεκινάμε. Και τη δημιουργία δομών από τα κάτω της κοινωνίας, έτσι ώστε να μπορέσει να συγκροτήσει συλλογικότητες, συλλογικά υποκείμενα, τα οποία θα προσπαθήσουν ουσιαστικά τι να κάνουν. Να κάνουν ένα ρήγμα αυτή τη στιγμή στην εξουσία, στον τρόπο που λειτουργεί και να απαιτήσουν σε τελική ανάλυση, όταν θα έχουν όταν θα γίνουν ισχυρά, να απαιτήσουν ουσιαστικά να αναλάβουν ένα κομμάτι της εξουσίας. Δηλαδή να πάρουν ένα κομμάτι της εξουσίας έτσι ώστε να αποδυναμώσουν αυτό το πανίσχυρο κομματοκρατικό σύστημα, εγώ θα το πω έτσι. Μην είναι μονοπόλιο αυτό που έχουμε αυτή τη στιγμή. Να υπάρχει ένας άλλος πόλος μέσα στην υπόθεση που προοπτική να είναι και η... Δεν ξέρω, ίσως ακούγονται λίγο ουτοπικά, κυρία Λιμπεράκη, αυτά. Εμένα καθόλου δεν μου ακούγονται ουτοπικά αυτά όλα. Μου φαίνονται... Φυσιολογικά. Πάρα πολύ φυσιολογικά, πάρα πολύ λογικά και πολύ μετρημένα επίσης, θέλω να σας πω. Δηλαδή, επειδή δεν πιστεύω ότι αυτά που θεωρούμε αυτονόητα είναι φυσικά, μου φαίνονται πολύ πιο αυτονόητα και φυσικά αυτά που λέτε εσείς. Συγγνώμη, έχουμε εξαντλήσει το θέμα. Ναι, Wayne, μπορεί να την κλείσει την κουβέντα, αν θες να κάνεις κάποια τελευταία ερώτηση. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο να πούμε. Νομίζω ότι έχουμε πει αυτό που... Να πούμε και κυρίως ότι η κυρία Λιμπεράκη βλέπει αυτή την πορεία προς τη δημοκρατία πάντα μέσα από ευρωπαϊκούς θεσμούς, από ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Πιστεύω ότι η Ευρώπη είναι μια κοινή περιουσία όλων μας και θα ήθελα πάρα πολύ να τονίσω ότι ακόμα και στις κακές της στιγμές είναι πολύ καλύτερη από τη μη Ευρώπη. Απλά να συμμετέχουν οι πολίτες. Αυτό είναι για μένα το πολύ ουσιαστικό. Συμφωνώ απολύτως. Και από την άλλη, να μην ξεχνάμε ότι όταν η Ευρώπη έχασε αυτά τα ερίσματά της, οδηγήθηκε σε κάποιες λογικές και ολοκληρωτισμού. Και καταστροφής. Okay. Θα σταματήσουμε αυτή την πορεία προς την καταστροφή. Ξαναδημιουργώντας την Ευρώπη των πολιτών. Αυτό είναι το μήνυμά μας και νομίζω ότι μάλλον δεν έχουμε να προσθέσουμε τίποτα άλλο σήμερα, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ ότι έχουμε καταλήξει σε συμφωνία για τα πιο ουσιαστικά. Τουλάχιστον αυτή είναι η δική μου αίσθηση. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Αντιγόνη Λιμπεράκη. Οπωσδήποτε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και να πούμε καλή συνέχεια στους τηλεθεατές μας.